Μια ενδιαφέρουσα και επίκαιρη εκδήλωση έλαβε χώρα το βράδυ της Τρίτης στο Μουσείο Τσιτσάνη που αφορούσε στον ενεργειακό πλούτο της Ελλάδος, εκδήλωση που διοργάνωσε η Τρικαλινή Λέσχη Προβληματισμού. Πιο συγκεκριμένα, η εκδήλωση αυτή προσέλκυσε το έντονο ενδιαφέρον του τρικαλινού κόσμου, ενώ οι εισηγητές ήταν δύο προσωπικότητες με σημαντική συμμετοχή στην εξέλιξη και πρόοδο του θέματος, κύριος Γιάννης Μανιάτης, καθηγητής και πρώην υπουργός, καθώς και ο πρόεδρος του Ινστιτούτου Ενέργειας Νοτιοανατολικής Ευρώπης, κύριος Κωστής Σταμπολής. Οι Τρικαλινοί είχαν την ευκαιρία να ακούσουν ενδιαφέροντα πράγματα και μάλιστα σε μια στιγμή που το θέμα έχει βγει για τα καλά στο προσκήνιο με την ένταση που υπάρχει με την Τουρκία. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στην πόλη των Τρικάλων για άλλη μια φορά. Μια πόλη που έχει δείξει ότι ξέρει να ανοίγει τους δικούς της ορίζοντες της καινοτομίας, που είναι πρωτοπόροι σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, και μια πόλη η οποία με την διαμόρφωση προγράμματος, από ό,τι είδα, της Τρικαλινής Λέσχης Προβληματισμού, προσπαθεί με ουσιαστικό τρόπο να αντιμετωπίσει τον λαϊκισμό και τη δημαγωγία που έχουν κατακλείσει τις ευρωπαϊκές κοινωνίες και όχι μόνο τις ευρωπαϊκές κοινωνίες τα τελευταία χρόνια. Αυτό λοιπόν που κάνετε είναι εξαιρετικά σημαντικό και είναι εξαιρετικά χρήσιμο εθνικά. Θα πω και μία φράση για τον κύριο Σταμπολή. Τον κύριο Σταμπολή πιθανά δεν τον γνωρίζετε εσείς. Τον γνωρίζουμε όμως όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τον χώρο της ενέργειας. Είναι ίσως ο πιο αξιόπιστος συνομιλητής οποιασδήποτε κυβέρνησης ή οποιοδήποτε θέλει να δουλεύει στα θέματα της ενέργειας. Δεν είναι μόνο πολύ γραφότατος, είναι και εξαιρετικά διαισθητικός δημοσιογράφος και αναλυτής. Εγώ χαίρομαι που είμαστε σήμερα εδώ μαζί. Θέλω να ελπίσω ότι θα καταφέρουμε και με τη δική μου συμβολή να είμαστε χρήσιμοι σε αυτά που μας απασχολούν. Το βασικό μήνυμα το δικό μου είναι το εξής, ότι πετρέλαιο και φυσικό αέριο, δηλαδή οι υδρογονάνθρακες, θα εξακολουθήσουν για αρκετά χρόνια ακόμα να παίζουν σημαντικό ρόλο παγκοσμίως και στην Ελλάδα. Ασφαλώς πηγαίνουμε σε ένα νέο ενεργειακό περιβάλλον, περιβάλλον χωρίς άνθρακα, αλλά αυτό είναι ένα δίκοπο μαχαίρι και θα εξηγήσω για το λόγο. Δεν είμαι κατά της αποστροφοποίησης. Προφανώς οδηγεί σε ένα καλύτερο περιβάλλον, προφανώς οδηγεί σε ένα νέο εργασιακό περιβάλλον με καλύτερες, πιο εξειδικευμένες τύπου εργασίες, ασφαλώς συμβαδίζει με την τεχνολογική πρόοδο της εποχής μας, που είναι η ψηφιοποίηση, που μπαίνει παντού. Άρα η επαρθρακοποίηση είναι μονόδος. Η Τρικαλινή Λέσχη Προβληματισμού ξεκίνησε με σκοπό την ενθάρρυνση του προβληματισμού των κατοίκων και των κοινωνικών φορέων της περιοχής για την προαγωγή της έρευνας αλλά και της μελέτης σε θέματα που αφορούν τους πυλώνες του έθνους κράτους, δηλαδή την παιδεία, τον πολιτισμό, τη δικαιοσύνη, στοχεύοντας μάλιστα στην περαιτέρω προβολή της πόλης των Τρικάλων σαν ένα κέντρο προβληματισμού αλλά και ανάδειξης θεμάτων προς επίλυση.